Zombie apocalypse. Τέλεια. Τέλεια. Ωραία. Of Lordaeron's former capital city, this hidden Ήρθε η ώρα undercity forms a να sprawling δώσουμε πόνο. labyrinth that stretches beneath the haunted woods of the Tirisfal Glades. Though the very land is cursed, the zealous humans of the Scarlet Crusade still cling to their scattered holdings, obsessed with eradicating the undead and retaking their homeland. Convinced that the primitive races of the Horde can help them achieve victory over their enemies, the Forsaken have entered an alliance of convenience. Harboring no true loyalty for their new allies, they will go to any lengths to ensure their dark plans come to fruition. As one of the Forsaken, you must massacre any who pose a threat to the New Order, human, undead, or otherwise. Oh my god. Το έχω ζήσει αυτό πόσες φορές. Τι λες τώρα. Λοιπόν, αρχικά πάμε options. Graphics. Ok. Vertical. Graphics quality. Να δούμε. Άμα το πάω στο 8, για να δούμε πόσο καλά παραμένουν μάλλον. Καλά. Α, σου δείχνει και τι ώρα είναι. Όπα. Display tips, όχι, δεν θέλουμε tips. Είμαστε τόσο καλοί. Μάλιστα, άρα πρέπει... δείχνει και το latency. Wow. Δεσπέσιο. What is it? Να σου πω, υπάρχει κάτι που κάνεις για να μη σου βγάζουν κατευθείαν τα... Βασικά να σου βγάζουν κατευθείαν τα quests. Ναι, κατεβάσεις τις add-ons. And now you fucked me. Από το CurseForge. Okay. So be it. CurseForge. Αλλά εντάξει, εγώ το έκανα. Load anyway. Okay, add-ons. Loaded add-ons. Ωραία. Πάει. Speak quickly. Ρε, το quest είπες είναι αυτό που το κάνει. Εγώ χρησιμοποιώ και το Quest. Και τι άλλο. Το θέμα μου είναι ότι παρόλα αυτά το βγάζει όμως. Τι ακριβώς θες? Ρε φίλε, να μην να μου δείχνει... enable instant quest text. Ok, εντάξει. What is it? Ωραία, τέλεια. Τώρα μάλιστα. Ωραία. Και για πες, πώς σε έχω εδώ. CDB. Είναι το CDB. Από το Cinderella, το οποίο είναι πιασμένο, και το B για το Beach. Πολύ ωραίο. Σ' αρέσει? Θυμίζει λίγο το Cinderby. Τι είναι αυτό? War Within, το Mount. Όχι. Λοιπόν, δεν το θέλουμε. Αυτό εδώ. Ω, Μιτζή, τα θυμάμαι. Τα θυμάμαι. Ευχήσου μου καλή τύχη, βρήκα chest. Καλή τύχη. Ελπίζω να σκοτώσω γρήγορα το μόβο που ήμουν και να το πάρω. Πάει το μάνα.
Είχαμε μάνα. Α, εσύ είσαι με μάνα. Ναι. Εδώ κάτι. Not attach. Εντάξει, είχε ένα καλό upgrade. Είναι το armor line. Πάρα πολύ ωραία. Εντάξει μαλάκα, φεύγει όλο το μάνα. Όντως. Ναι, κάνω 3 abilities και φεύγει όλο το μάνα. Μ' αρέσει αυτό το struggle. Η αλήθεια είναι. Και bartender το βλέπω εδώ πέρα, αλλά το ερώτημά μου είναι βγάλουμε το vehicle bar, reputation bar, XP bar, options, interface. Τι δεν σε αφήνει να φτιάξεις το combat option? Μαλάκα, οι Hunter κάνουν απίστευτο damage. Απίστευτο damage όμως. Romantic, τι μαλάκα. Συγγνώμη. Α, δεν είσαι εσύ αυτός. Toggle actions on... Μπορείς να το βάλεις να φαίνεσαι online για να βλέπω πότε είσαι και πότε όχι. Κοίταξε να δεις. Τι να σου πω ρε πέρα. Anyway, Μαλάκα κόλλησε. Δεν μπορώ να κουνηθώ. ναι, δεν ξέρω. Ερώτηση. Πώς μπορώ να μετακινήσω το health? Το πατάς να γίνει unlock. Πώς? Το πατάς να γίνει unlock. Ναι. Και ξεκόλλησα γιατί ήρθε κάποιος και το πάτησα follow. Πατάς πάνω στο health bar σου και λέει move frame, unlock frame. Πάνω στο health bar. Reset all in. Move frame. Ναι. Οκ. Ωραία. Πω τα skills είναι πανάκριβα. Not enough mana. Λύση ότι είναι πανάκριβα ή μήπως είναι το γεγονός ότι εδώ πέρα δεν έχουμε... Oh my god. Τελικά μάθαμε τι θα γίνει σε αυτό το σερβερ μετά. Όχι. Α.
Να σου πω πώς είναι το guild, πώς λέγεται το guild. The good fellas. Α! Εσύ με έχεις κάνει invite. Όχι. Κάποιος με έχει κάνει invite στους good fellas. Ωραία, εντάξει. Κάτσε περίμενα. Δεν σε βλέπω μέσα. Πού Στους good fellas. είμαι. Πώς σε λένε. Πατφαίνεις. Εγώ σε βλέπω. Α. Γεια σου Πατφένη. Γεια σου. Τι κάνεις Πατφένη. Καλά εδώ πέρα. Πάω να βρω πράγματα. Κάνει κάτι resist. Για να δω τι μπορώ να κάνω. Ω. Wow. Είμαστε πάρα πολύ στο guild. Ναι, είναι αρκετά άτομα. Ναι, ουσιαστικά είναι επειδή βάζω ένα σκριπτάκι και κάνει invite όλους τους low levels. Όντως. Έτσι γίνεται. Αυτό το script εγώ γιατί δεν το ήξερα για το retail. Δεν το ξέρεις γιατί δεν μπήκε στη διαδικασία να φτιάξεις guild σε παλιό σερβερ. Recruits blacksmith hammer. Πού είναι το blacksmith hammer? Δεν έχω. Πού το βρίσκω? Mind zombie, όχι. Ούντο ρε φίλε. Mindless. Ratchet. Wow. Πού θα βρω blacksmith hammer? Δεν ξέρω. Βρήκα. Δεν ξέρω. Όχι, αυτό είναι mindless. Πάμε στα στα τρία Ratchet. κομμάτια άρμπο. Wow. Τι είναι?
Τίποτα, εδώ πέρα βλέπω το χαρακτήρα. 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 Το χαρακτήρα μου. Τον αναπτήρα. Το χαρακτήρα. Έχω συνηθίσει να πατάω control 1 για το mount, αλλά δεν έχω καν mount. Ωραία. Δεν είναι υπέροχο. Είναι Δεν πρόλαβα εδώ μεταξύ καλά να φτιάξω να παίξω 5 λεπτά στο classic, κατευθείαν ξέρω πού βάζω ο Αντώνης. Ναι ρε, και εγώ αυτό έκανα. Δεν γίνεται χωρίς αυτό. Δεν μπορούσα να βρω τι μου έλεγε, τι quest να κάνω. Καλά. Α, ναι. Ξεχνάω ότι εσύ δεν το έχεις συνηθίσει αυτό. Εγώ τα έχω κάνει αυτά τα pathways που ήδη γνωρίζω κάθε περιοχή για τι level είναι και τα λοιπά. Οπότε... Άσε μας ρε μπάρμπα. Ρε φίλε, αφού τα έχω παίξει. Άσε μας ρε μπάρμπα πρωί. Ρε, εδώ πέρα ας πούμε η Αναστασία μου στέλνει σε κάποιο σημείο μια φωτογραφία από ένα dungeon και μου λέει να σου πω, ξέρεις που είναι αυτό το μέρος που βρίσκομαι και της κάνω ναι, είσαι στο Shadowfang Keep. Έλεος. Dark Lady, watch Έλεος. over you. Πολύ έλεος. Remember, patience, discipline. I am forsaken. Victory is upon us. Goodbye. You are. Τέλεια. Να πάμε λίγο σαν μονίμη. Πήρες imp κιόλας. Ρε φίλε, το δεύτερο level παίρνεις. What is it? Embrace the shadow. Όπα ρε, σήκωσες το αυτή ρε. Α, μαλακία είναι. Απλά έχει αρκετό κόσμο και... Να σου πω, τι έχεις φτιάξει Undead? Ναι. Γιατί? Embrace the shadow. Γυρνάω πίσω στις ρίζες μου. Ναι, αλλά τα όρκο είναι καλύτερα. Σε ποιο κομμάτι είναι καλύτερα? Έχουν το passive που τα pet τους έχουν παραπάνω damage. Ναι, ωστόσο δεν πάμε για το maxi, για το τι είναι καλύτερο από αυτή την άποψη. Και άμα δεν σε νοιάζει. It is very wrong to make that assumption. No, it's not very good. Οκ, νομίζω ότι έχω σκεφτεί τι θα πάρω. Τι θα πάρεις? Δρόμο λέει. Όχι, θα πάρω ένα
πάρω tailoring και skinning. Για να βγάλεις λεφτά, Ναι, αλλά το tailoring θα το πάρω περισσότερο για να μπορώ να κάνω equip με διάφορα πράγματα. Ξέρεις. Που θα βρίσκω. My mana is low. Τσαντούλες. Είναι αυτό melee. Target something first. Πώς τα ακόμα θέλει. Πρέπει να πάω και μέσα ρε μαλάκα. Θα να το ηλίθιο. Μ' αρέσει που μπορώ να τρέχω και να έχω το imp να μου χτυπάει τα μομπάκια. Μαλάκα. Εν τω μεταξύ ξέρεις, εγώ τώρα τα κλώτη τα κρατάω. Γιατί... Ναι, κράτησε ένα μου άμα μπορείς. Σε παρακαλώ. Όχι, δεν πρέπει να για σένα. Α, First aid, αγαλά. άκου εκεί δεν μου τα κρατάει για εμένα. Αυτό είναι πολύ σημαντικό το first aid εδώ πέρα ρε. Όχι, το πιο σημαντικό πράγμα είναι αυτό. Ναι, όχι. Είπες ναι, μετά δεν μπορείς να πεις όχι. Δεν ήταν το ναι της συμφωνίας. Ναι. Ήταν το ναι το... Ναι παρακάτω. This shit brings Nana. Κάμω το. Έλα ρε φίλε. Killer φίλοι. Όχι, έβαλα κάποιον στο πάρτι ρε, γιατί έχουμε να κάνουμε ένα quest τώρα εδώ. Rattle Cage Skeleton. Να βρίσκα κιόλας.
What would you ask of death? Watch your back. I'm listening. Farewell. The bug pain. Be quick about your business. Beware the living. What is it? What now? Farewell. Πήρα λίγο νεράκι. Μπράβο. Πάντως, δεν ξέρω αν το έχεις παρατηρήσει. Αλλά... Περίμενε γιατί πεθαίνω. Οκ. Όχι, βγαίνει κι άλλο. Πέθανε ρε μαλάκα. Κοίτα που με έβγαλε ρε μαλάκα. Ναι, δεν θέλω. Ναι, όχι. Ξέχασα τι θέλω να πω. Fuck it. Let me be so wonderful moment. Κάτσε να δω τώρα αυτό το κλειδί που το χρησιμοποιώ. Χρησιμοποιώ πάνω στην ταράτσα. Α, μάλιστα, να το διακόπτει αυτό. Κάποιος μου έδωσε ένα μπάκι. Μπράβο. Άνε καλά. Να είναι καλά το παλίκα. Oh my god. Όχι. Ελπίζω να μην πεθάνω. Όχι. Το quest αυτό όμως τι το κάνω τώρα που πήρα. Σου πω η συμπλήρια αυτή που είναι... Λίντερ.
Οπότε πρέπει να πετάξω. Και το Οπα. Και άλλο bug. Στο έδωσαν. Ένα bug και μετά δεν πρέπει να άλλο ένα bug. Έλεος. Συλλογείς. Καθόλου. Εγώ νομίζω ότι ζηλεύεις. Κράζεις, θαυμάζεις. Λοιπόν, πάμε εδώ πέρα. Πάμε στο όχι combat, key bindings, movement keys, start auto. Το Glotoran το βάζουμε 9. Τέλεια. Τώρα πατήσω 9. Και μετά. Nice. Hello. Trust no one. Goodbye. Beware the living. Hey, I'm listening. δεν ακούς αυτό που κάνω. Τι έπαθες? Το ακούς αυτό? Ποιο? Μαλάκα δεν ακούγεται, απίστευτο. Yeah, well. Έχω απομονώσει τους ήχους λογικά. Έχεις πάρει κανένα profession? Ναι ρε. Αυτά που πρέπει να πάρω. Ποια είναι αυτά που πρέπει να πάρεις? Είμαι warrior tank, τι πρέπει να πάρω? Mining, blacksmithing. Σωστά. Είδες πως τα ξέρω. Βέβαια. Αν δεν τα ξέρεις εσύ, ποιος θα τα ξέρει? Ποιος? Κανείς. Έμα. Α. Τι ωραία. Πού είναι? Ένας. Trade supplies. Δεν έχει τσάντες. Δεν ξέρω. Αχ, δεν το πιστεύω ότι έχω quest που δεν έκανα εκεί κάτω, τώρα και πρέπει να τρέχω πάλι. Oh no. Έλα. Ωραία, τέλεια. Πάει και αυτό. Α, θέλει το Samuel Remains. Oddly enough, το Samuel Remains είναι ένα quest το οποίο το έχω κάνει πόσες φορές. Γιατί έχω φτιάξει αρκετούς undead χαρακτήρες στη ζωή μου. Και ειδικά αυτό, την πρώτη φορά μου είχε βγάλει την πίστη. Γιατί? Γιατί έψαχνα μονίμως τον Samuel. Τώρα και το quest legit έγινε μέσα σε δευτερόλεπτα. Lol.
Ναι. Απλώς πήγα, το σκότωσα αυτό το ένα NPC και μετά πάω να το θάψω. Τόσο απλά. What would you ask of death? Our time will come. Πες μου ότι εδώ κάθε φορά που κάνεις reload πρέπει να What πατάς do το you find require? minerals και τέτοια. Α, δεν το ξέρω αυτό. Ναι, γιατί τώρα δεν μου το έχει βγάλει και είδα μπροστά μου ένα και λέω γιατί δεν μου το δείχνει στο map. Ναι, δεν έχω ιδέα. Our time will Δεν έχω ιδέα. Που γυρίζεις τελευταία. Δεν το πες αυτό. Τι... You did not just say that Why? because I don't believe you. Hey, don't believe me, it's your problem. Mr. Patatas. You like patatas? Μπομπόκλα. Έστει κόντρα αυτή. Λέει και εγώ ποιος το λέει, πήγα να σου πω μαλάκα κοίτα. Αλλά να το έχει γράψει ήδη. My mana is low. My mana is low. Τι είναι αυτά που δείχνει? Στα raids πηγαίνεις και στελώνεις κάτι, βασικά πριν κάνεις τα raids πας σου δώσει κάτι ποζάκια επειδή θα δίνει one bar. Πάμε μέσα στο mine. Έκανε headstone, δεν μπορώ να περιμένω. Άλλασα να πούμε. Θα πάω πάλι στην πόλη. Καλά κάνει. Ναι ρε φίλε. Αν είναι δυναμών. Δυναμό, τι είναι. Δυναμική. Δεν το έπαιξε αυτό, δεν το έπαιζε αυτό. Όχι, δεν το έπα. Το έπα. Το έπα. Αχ, δεν έχω χώρο ρε μαλάκα. Και όμως είναι δυναμών.
Θα σε ισοπεδώσω. That is no fully specific declaration. Θα σου πιω το αίμα. Είσαι βαμπύρ. Είμαι βαμπύρ. Βαμπύρ άνθρωπο. Ωχ. You don't know. Είχε μαζέψει πόσες αράχνες και δεν μπορούσε να φύγει από εκεί πέρα και εγώ απλώς εκείνο το χρόνο μαζί του απλώς οι αράχνες που έχουν κάνει κιλόμετρο τον σκοτώνουν και πάνε πάλι πίσω. Θα. Όπα. Θα μου δώσει φως να το πάρεις. Βόκλα. Περίμενε ρε φίλε, κάπου εδώ είχε mine. Αμά. Γαμά. Έτσι, μπράβο. Γαμά. Αμά. Δε γαμά. Δε γαμά. Ούτε με έτυχη στο κέντρο. Αν υπήρχε ο ΑΕΔ για τη θαγάμη τους, θα ήσουνα εφόρου ζωής. Κάποιος πρέπει να επικροτήσει το ακατέργαστο χιούμορ μου. Yeah. Αυτό το χιουμοράκι. Αυτό το αρέσει, είμαι εγώ. Μου ό,τι θέλεις, θέλω κι εγώ. Στα χείλη σου να λιώνω σαν παγωτό. Τουρου τουρου τουρου. Τέτοια τραγούδια ακούς. Wow! Δύο πλάνα σήκωσα! Μπρο, τσίλαρε λίγο, είσαι 9 level. Το στείλω στο guild. Speak quickly. Beware, our enemy is abound. Trust no one. What now? What is it? Remember. Λοιπόν, θα σου δείξω ένα μικρό κόλπο το οποίο εσύ δεν το γνωρίζεις. Πας στην αρχική περιοχή, φτάνεις level 5.
Με το που φτάσεις level 5 πας στην αμέσως επόμενη πόλη και Ναι. παίρνεις profession. Και όχι μόνο αυτό, Ναι. άμα υπάρχει κάποια διαθέσιμο quest εκεί πέρα, το παίρνεις και αυτό. Και ξεκινάς από εκεί πέρα. Πού θες να καταλήξεις? Τι? Πού θες να καταλήξεις? Ότι παίρνεις τα professions από το level 5. Α, ναι, αυτό έχω κάνει. Χαίρομαι που το έκανες. Ένα λεπτάκι λίγο. And you are... Booty Bay. Ξέρεις γιατί είναι ωραίο το Booty Bay? Γιατί I έχει am booty. forsaken. Εν τω μεταξύ κοντεύω να σε φτάσω Τι εννοείς? στα level Πόσα level είσαι? 5. Μπρο, είμαι 9. Ναι, κοντεύω. Αχ, θυμάμαι αυτά τα ωραία τα δέντρα και το όλο μέρος εδώ πέρα που ήταν γεμάτο με ζώα, τα οποία ζώα σου κάνανε επίθεση και σε βρίσκανε μισό χιλιόμετρο μακριά. Τι υπέροχα αρνητικά συναισθήματα μου είχαν φτιάξει τότε. Τουφ. Όπα. Κοίτα εδώ άλλο. Ωραία, μπράβο. What now? Beware the living. This had better be good. Too far away. Hello? Dark Lady, watch over you. Do not seek death. What do you require? Embrace the shadow. I know where everything is and I'm the very best. Oh no. You believe it? I am the very best that no one ever was. No. Αυτή τη στιγμή είναι πρακτικά σαν να κάνω cheating, γιατί γνωρίζω ήδη που είναι οτιδήποτε. What is it? Πήραμε αυτό. What is it? Αυτοί δεν κάνουν sell τίποτα άλλο.
Οπότε γυρνάμε πάλι πίσω. Μάθαμε το skinning. Oh, you do. Σκέφτομαι αντί να πάρω herbalism, skinning herbalism, σκέφτομαι να πάρω skinning tailoring. Ξέρω, συγκινήθηκες. Συγκινήθηκε το μονί μου. I have exactly what you need. Be quick about your business. Embrace the shadow. Είστε έσχος, κύριε. What would you ask of the Palatine? Πες μου ότι δεν μ' άκουσε κανείς. Πες μου ότι δεν μ' άκουσε κανείς. Έχω χαμηλώσει λίγο το μυαλό, η αλήθεια είναι. Συγγνώμη, για ποιο λόγο μου δείχνει ότι πίσω είναι ο Tailorer? Είναι πάρα πολύ παράξενο. Για να ξέρω. Σήμερα μέχρι τι ώρα θα παίζεις? Δεν έχω ιδέα, μπρο. Δουλεύω το βράδυ. Και η ώρα είναι 12 και 20. Ναι. Όχι, είναι 1 και 20. Τι ώρα είναι? 1 και 20. Ο Χριστός και η Παναγία. Φαντάσου. Μπρο, έχω καεί. Ναι. Pretty much. Μ' αρέσει. Σ' αρέσει που καίγεσαι? Μ' αρέσει το παιχνίδι. Όπα, κάποιος έχει σκοτώσει αυτά εδώ πέρα. Οπότε, τσάμπα σκηνή για μένα. Τι είναι η failed attempt? Failed attempt. Εσύ Ναι, τα κάνει αυτά. Wow, σου βάζουν και failed attempts. Ναι. Δεν ξέρεις καν τι λέω. Τι εννοείς? Εγώ έλεγα για κάτι το οποίο είναι, πούμε, όταν έχεις σκοτώσει ένα ζώο και πατήσεις να το κάνεις skin, ορισμένες φορές θα σου κάνει ότι και καλά, ας πούμε, προσπάθησε να το κάνεις τέτοιο, αλλά... Ναι, βρε. Μου το κάνει και στο mining. Victory for Sylvanas. Άρα ξέρω τι Dark λες. lady, watch over you. Που Όντως βιάζεσαι. ξέρεις τι λέω. Ξέρεις τι Βέβαια. λέω. Και γενικά ξέρω και τι μου γίνεται. Οκ, απαντήσε μου λοιπόν. Τι σου γίνεται? Τίποτα, όλα καλά, εσύ. Εγώ όλα καλά. Μπράβο. Θα σου γίνονται όλα πάντα καλά. Όπα. Τι έγινε, Δεσποινίδα Σάτι? Με το όπα σας? Μπρο, Παρεπιπτόντως, δεν ξέρω. Απλώς είμαι θεός. Γιατί τι έκανες? Τι έκανες? Γιατί συνειδητοποίησα ότι το όλο πράγμα εδώ πέρα δεν συγχωρεί γενικότερα και πήγα να πουλάρω 3 μουμπάκια από συνήθεια και αρχίζω και πεθαίνω και το βλέπω και είμαι σε μια φάση οκ. Οπότε αρχίζω, ξέρω εγώ, τρέχω και κάνω κύκλους μαμπούλους και τα λοιπά και τους κόβω το minion. Έλεος. Το μισό ίσα στον κόβλο. Μπρο, δεν είναι θέμα όλο, είναι θέμα να το έχεις. Άσε μας, μωρέ. Άσε μας, μωρέ. Είναι σκύλι σου. Ναι, είναι σκηνή, είναι θέμα να το... Άσε μας. Σκύλι σου.
σκυλίσιο. Σκυλίσιος είσαι εσύ. Σκυλίσιος. Επίσης, Λοιπόν. να πω ότι αυτά τα μομπάκια είναι και ένα level μεγαλύτερά μου. Just saying, bro. Hello. You're I'm brown, listening. Bro. Trust no one. Η γιαγιά μας η καλή έχει κότες στην αυλή. Wow. I'm out of range. Ωπα ρε. Πέθανα. Σκυλίσιο. Μαλάκα, δεν έβλεπα καν τη ζωή μου. Για κάποιο λόγο. Έχει συνηθίσει στο The World Thing. Μαλάκα, ναι. Έχεις ξεχάσει, βασικά δεν έχεις ξεχάσει, δεν έχεις βιώσει το παλούκι του παλιού World of Warcraft. Γι' αυτό. Δεν έχω αυτό που φαίνεται το δικό μου μπαρ. Να σου πω. Τώρα αυτό είναι πρόβλημα. Σε παρακαλώ. Ομιτζή. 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 Μπρο, και να σου δείχνα και να σου έλεγα τι έκανα τώρα δεν θα με πίστευες. Τι έκανες? Μου σκοτώνουνε το in. Οκ, δύο μουμπάκια. Και εγώ κόντευα να σκοτώσω το ένα μουμπάκι. Και τη στιγμή που σκοτώνω το μουμπάκι και ήμουν πολύ low health, το μουμπάκι αυτό που σκότωσα μου ντροπάρει health potion ρε. Είναι κατευθείαν το health potion που το λουτάρω και έδωσα και σκότωσα το άλλο. Τίποτα, no deaths. No deaths, bitch. No deaths. Πάνα. Γιατί αυτές οι μαλακίες εδώ είναι 11 level? Δεν ξέρω. Speak quickly. Watch your back. Remember, patience, discipline.
Τέλεια. Τώρα μπορώ να πάω και να πάρω το recipe. Μπράβο, αγορίνα. Στο. What is it? Όπα. What? Do not I'm seek listening. death. Hey. Hey. Trust Quick about no your one. Είχε business. recipe εδώ. Dark lady, watch over you. Συγγνώμη, τι. Speak Φακιζόμουν quickly. ότι είχε recipe. Beware. You are. Linen pants και τέλεια. What the fuck. Embrace the shadow. Και τι να πω. Είμαι flabbergasted. Οκ. Θα πάω στο Brill και εκεί πέρα, ξέρεις τι θα κάνω. Όχι. Θα μάθω κανένα καινούριο spell και θα πάω να φάω. Οκ. Ναι. Αυτό. Να πας. Hello. I need to get closer. Πάμε και στον Warlock Trainer. Εδώ. And you are. Mage. Όχι. Εδώ είναι. What will you require? Μάλιστα. Οκ. Πάλι πέθανα. Victory for Sylvanas. Και με έβαλε δυο λούτη μάνα. Α, καλά, δεν πάω καν εκεί. Και Πάνω όσο return me to quick. life. Δεν θέλω. Be quick about your business. Όχι. Discipline. Ρε, εδώ πέρα πρέπει να μπω στη διαδικασία να Our time will come. μάθω γριμόρια στο δαίμονά μου. Και να μάθεις μόρια. Ναι. What is it? Και τώρα έμαθα στο imp μου το Blood Pact. Remember, patience, discipline. Our time will come. Σου αρέσει να πεθαίνεις, Άσε. Η ζωή μου είναι ένα λάθος. Είσαι ένα μπόμπακλατ. Είσαι μια πουτάνα. Το λέω δυνατά. Σ' αρέσει να γαμιέσαι. Ακριβώς. Πηγαίνεις και τα κοιτά. Για να δούμε. Πείτε μου, τι βγήκε ο βαθμός. Η κλάση. Ναι. Σήκωσα ένα μαλαχίτε. Δεν ξέρω. Το Hearthstone είναι μία ώρα. Λολ. Θυμάμαι ότι Μπουκίτσα ήταν μη. μισή. Πω πω.
Οκ. Λοιπόν. Από εδώ. Από εδώ. Ωραία.